για να καταλάβουμε έτσι λίγο, που είναι δύσκολο να καταλάβουμε, δηλαδή και εγώ που το λέω, μην νομίζεις ότι είμαι ο φωτεινός παντογνώστης έτσι και έχω τις απαντήσεις. Επειδή ακριβώς ζούμε σε ένα κόσμο ο οποίος είναι πάρα πολύ ιδιόρυθμος και ρευστός και έχουμε μπει σε μια νέα ιστορική περίοδο, τα μεθοδολογικά εργαλεία με τα οποία τον αναλύουμε, που είναι κατά κανόνα ευρωπαϊκού τύπου, να το πούμε έτσι, και ψυχροπολεμικά, δεν είναι επαρκή. Πάση περιπτώσει, πρέπει να καταλάβουμε ότι έχουμε μπει σε έναν κόσμο ο οποίος δεν είναι απλώς πολυπολικός, είναι ένας νέο αυτοκρατορικός κόσμος, δηλαδή ένας κόσμος στον οποίο πολλές χώρες δεν διεκδικούν απλώς μια θέση στον ήλιο, έτσι, του διεθνούς συστήματος ως ανεξάρτητη πολυσχηός, αλλά διεκδικούν το παρελθόν τους, όπως είναι η Ινδία και η Κίνα και άλλες χώρες, και το μέλλον. Και το μέλλον σε μια πιο εκτεταμένη μορφή από αυτή που έχουν σήμερα. Έχουν μια γεωπολιτική αυτοκρατοριών. Μία από αυτές είναι η Τουρκία. Λοιπόν, η Τουρκία, θα μου πεις, έχει ένα σωρό προβλήματα. Έχει 45 φυλές και 65 εθνότητες και 55 θρησκευτικά παρακλάδια μέσα στο εσωτερικό της που ανταγωνίζονται η μία το ένα το άλλο. Έχει ένα σωρό οικονομικά προβλήματα. Ακριβώς όμως η προσπάθεια να επιτύχει μια αυτοκρατορική πολιτική είναι ένα είδος φυγής προς τα εμπρός που αποσκοπεί, θα το δούμε αν θα γίνει αυτό το πράγμα, να επιλύσει και τις εσωτερικές της αντιφάσεις και τα πολλά προβλήματα που έχει. Λοιπόν, τι γίνεται όμως? Η Τουρκία έχει ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Έχει την σχέση, οργανική σχέση, εθνοτική, πολιτισμική, θρησκευτική και κυρίως την ιστορική, δηλαδή μια αίσθηση ιστορικής συνέχειας με τους λεγόμενους τουρκόφωνους και τουρκογενείς λαούς της Κεντρικής Ασίας. Δηλαδή ουσιαστικά υπάρχει ένας τουρκόφωνος τουρκογενής κόσμος που ξεκινάει από τις ακτές του Αιγαίου και φτάνει κυριολεκτικά μέχρι τη Βόρειο Κίνα, τον Σινγιάνγκ, εκεί που ζουν οι τουρκόφωνοι και οι τουρκογενείς Ουιγούροι, οι οποίοι έχουν και αυτονομιστικό κίνημα και πονοκεφαλιάζουν πάρα πολύ το Πεκίνο. Λοιπόν, σε αυτούς τους πληθυσμούς, σε αυτούς τους λαούς, οι οποίοι καταφέρνουν αυτές οι λαοί και αυτές οι χώρες, αυτοί είναι τα διάφορα σταν. Είναι το Αζερμπαϊτζάν, το Τουρκμενιστάν, το Καζακστάν, το Κυργιστάν, δεν ξέχασα κανένα νομίζω, το Ουσμπεκιστάν, με εξαίρεση το Τατζικιστάν που έχει περισσότερο σχέση με άλλες φυλές και η γλώσσα που μιλάνε εκεί, αν θυμάμαι καλά, είναι συγγενής στον Φάρση. Δεν το θυμάμαι και καλά, αλλά τέλος πάντων είναι όλες αυτές οι χώρες διαμορφώνουν ένα είδος ενδιάμεσου κόσμου μέσα στην Ευρασία μεταξύ Ρωσίας και Κίνας. Είναι κομβικό κομμάτι της αρχιτεκτονικής της ενοποιημένης Ευρασίας που προσπαθούν να φτιάξουν ο Σι Τζινπίνγκ με τον Πούτιν, και εάν δεν λειτουργήσουν με αυτόν τον τρόπο θα είναι ένα φράγμα μεταξύ Ρωσίας και Κίνας. Λοιπόν, και αυτό υποτίθεται ότι αποτελεί μια μεγάλη ελπίδα για τους Αμερικανούς. Όσο οι Αμερικανοί θεωρούν ότι αυτές οι χώρες μπορούν να παίξουν κάποιο ρόλο στο να επιδράσουν σταδρώμενα στην Ευρασία και να λειτουργήσουν αποδομητικά σε σχέση με αυτό τον άξονα Πεκίνου-Μόσχας, και όσο θεωρούν ότι η Τουρκία έχει σοβαρές πιθανότητες να επηρεάσει αυτό τον κόσμο, τότε θα επενδύουν πάνω στην Τουρκία. Με κανένα τρόπο δεν θέλουν να τη χάσουν. Είναι ένας από τους λόγους, πιθανώς ο κυριότερος, πιθανώς όχι, αλλά είναι ένας από τους λόγους που δεν πρόκειται να τσακωθούν με την Τουρκία στον ορατό χρονικό οριζόντα. Όπως έχω πει και εγώ, η παρομοίωση που χρησιμοποιώ είναι αυτός ο τουρκόφωνος και τουρκογενής κόσμος σαν ένα μαχαίρι που χώνεται στην καρδιά της Ευρασίας. Η αιχμή του μαχαιριού είναι στην Κίνα, το τέλος δηλαδή, η μύτη. Λοιπόν, και η λαβή του μαχαιριού είναι η Τουρκία. Όσο οι Αμερικανοί θεωρούν, η Ουάσιγκτον θεωρεί ότι υπάρχει αυτό το μαχαίρι και η Τουρκία είναι η λαβή του, πολύ δύσκολα θα συγκρουστούν μαζί τους. Και οι Τούρκοι καταφέρνουν και έχουν εντάξει την ευρύτερη πολιτική τους μέσα σε αυτή τη στρατηγική. Αυτό που έγινε τώρα, αυτά τα τερατώδη που βλέπουμε να γίνονται στον Αγκόρνο Καραμπάχ, που βλέπουμε μπροστά στα μάτια μας να γίνεται μια εθνοκάθαρση, για να μην πω γενοκτονία. Αρμένικοι πληθυσμοί
εκδιώχνονται δια της βίας από τις εστίες τους που είναι εκεί για χιλιάδες χρόνια. Ένα παραδοσιακά, ένα ιστορικό αρμενικό έδαφος, ένα κομμάτι ιστορικό της Αρμενίας αυτή τη στιγμή εκενώνεται δια της βίας υπό τα αδιάφορα μάτια της Δύσης, υπό τα αδιάφορα μάτια της Ρωσίας, ακόμη και υπό τα αδιάφορα μάτια της κυβέρνησης της ίδιας της Αρμενίας. Λοιπόν, και εμείς εδώ αυτό το πράγμα το έχουμε σαν, αν το υπάρχει ως είδηση, νομίζω δεν παίζει καθόλου στα κανάλια, πέραν από το ότι υφίσταται δεινά ένας αδελφός λαός, πέραν από τις συγγένειες και και τις ταυτίσεις που μπορεί να έχουμε με δικά μας θέματα, η ενέργεια αυτή του τουρκογενούς κόσμου, γιατί αυτό είναι, το Αζερμπαϊτζάν δεν είναι μόνο του, πίσω είναι η Τουρκία. Λοιπόν, η Τουρκία λοιπόν με την κίνηση αυτή, με τη στήριξη του Αζερμπαϊτζάν και την επιτυχία του Αζερμπαϊτζάν σε αυτό το χώρο που ουσιαστικά επιβάλλει τη θέλησή της ο τουρκόφωνος και τουρκογενής κόσμος και πάνω στην Ρωσία και στον υπόλοιπο κόσμο, κατά κάποιο τρόπο πακτώνει αυτή τη στρατηγική. Δηλαδή ότι εμείς παιδιά εδώ οι τουρκόφωνοι, οι τουρκογενείς της Κεντρικής Ασίας ήρθαμε για να μείνουμε και είμαστε ο κυρίαρχος παίκτης στην περιοχή. Και φυσικά είναι και το Πακιστάν. Το Πακιστάν δεν είναι μια τουρκογενής χώρα, δεν είναι τουρκόφωνη χώρα, είναι όμως μια μουσουλμανική χώρα η οποία δεν έχει ταυτότητα. Λοιπόν, όπως είχε πει ο Ζία Ουλ Χακ, ο δικτάτορας του Πακιστάν, αν θυμάμαι καλά, σε κάποιους Αιγύπτιους δημοσιογράφους, δεν θυμάμαι που το είχε πει, τον είχαν ερωτήσει γιατί υπάρχει αυτή η ταύτιση με το Ισλάμ και μάλιστα με το ριζοσπαστικό Ισλάμ. Είπε ότι εμείς παιδιά δεν έχουμε ταυτότητα. Το Πακιστάν είναι αυτό που οι μουσουλμανικοί πληθυσμοί που αποκόπηκαν από την Ινδία, από τις τότε ενιαίες Ινδίες. Λέει, αν πάρεις ένα Τούρκο, είναι Τούρκος. Αν πάρεις έναν Αιγύπτιο, είναι Αιγύπτιος, έχει μια ιστορική ταυτότητα. Αν πάρεις έναν Πακιστανό και του βγάλεις το Ισλάμ, γίνεται Ινδός. Οπότε για εμάς το Ισλάμ είναι πάρα πολύ σημαντικό και επίσης αναζητούν το πρότυπό τους ήταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία και κατά παράδοξο τρόπο και ο Κεμάλ, και βλέπουν σε μεγάλο βαθμό την Τουρκία ως το φάρο τους, ειδικά στο πλαίσιο αυτής της νεοοθωμανικής λογικής. Δεν το βλέπανε όσο ήταν η παλιά Τουρκία, η πιο έτσι δυτικότροπη που λειτουργούσε ως οργανικό κομμάτι της Δύσης. Το βλέπουν όμως τώρα. Το Πακιστάν, ενώ υπό φυσιολογικές συνθήκες θα μπορούσε να ήταν ο ηγέτης αυτού του κόσμου, δεν είναι, γιατί πολύ απλά δεν είναι τουρκογενής χώρα, γιατί είναι στη σκιά της μεγάλης αντιπάλου του της Ινδίας. Οπότε ο ηγέτης, ο άτυπος ηγέτης αυτού του σχήματος είναι η Τουρκία. Αυτά οι Αμερικανοί τα βλέπουνε, θεωρούν ότι με το φτωχό του στο μυαλό βέβαια, γιατί στην πραγματικότητα πολύ δύσκολα η Τουρκία θα καταφέρει να επιτύχει όλα αυτά που φιλοδοξεί, αλλά έτσι νομίζουν, θα δούμε εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή όμως έχει καταφέρει να πείσει τους πάντες ότι είναι ένας πολύ μεγάλος παίχτης μέσα στη μεγάλη σκακέρα την ευρασιατική που διαμορφώνεται, εκμεταλλεύεται τις προνομιακές της σχέσεις με το Πακιστάν και τις τουρκόφωνες και τουρκογενείς δημοκρατίες που, επαναλαμβάνω, φτάνουν μέχρι αυτοί οι πληθυσμοί φτάνουν μέχρι και μέσα στην ίδια την Κίνα. Λοιπόν, οπότε και οι Αμερικανοί συνεχίζουν να επενδύουν πάνω στην Τουρκία και δεν θέλουν με κανένα τρόπο να τσακωθούν, γιατί λένε ναι μεν είναι μεταξύ φθοράς και αυθαρσίας και έτσι και γιουβέτσι οι Τούρκοι, δηλαδή και με εμάς και με τους Ρώσους και με τους Κινέζους και δεν συμμαζεύεται. Από την άλλη όμως, αν εμείς τους τιμωρήσουμε, να το πούμε έτσι, τι θα κάνουμε? Θα τους σπρώξουμε προς την αγκαλιά αυτών των δύο και τότε θα διαμορφωθεί, θα κλείσει ο κλειός γύρω από την μέσα μάλλον στην Ευρασία. Θα δημιουργηθεί δηλαδή ένα σχήμα που θα είναι Κίνα, Ρωσία, τουρκόφωνες τουρκογενείς δημοκρατίες, Τουρκία και Πακιστάν, και ουσιαστικά δημιουργείται ένα είδος δακτυλίου γύρω από στην ευρασιατική περιφέρεια που ουσιαστικά μέσα της κλείνει όλη την Ευρασία με εξαίρεση την Ινδία και μετά κάποιες χώρες στην νοτιοανατολική Ασία. Και αυτό είναι κάτι που οι Αμερικανοί δεν το θέλουν με κανένα τρόπο. Φυσικά υπάρχουν και άλλα που τα ξέρει και ο Γιώργος πολύ καλύτερα, οικονομικά συμφέροντα, ενεργειακά συμφέροντα, αγωγή και ένα σωρό άλλα. Αλλά το μεγάλο σχήμα είναι αυτό. Και ένα τελευταίο, Ανδρέα, δυστυχώς εδώ στην Ελλάδα θεωρούμε
λόγω μιας εγγενούς, από τα γενοφάσκια μας δουλοφροσύνης που έχουμε ανατραφεί, ότι ο κόσμος είναι ένα αυστηρά ιεραρχικό σχήμα στο οποίο κυβερνάνε ορισμένες μεγάλες δυνάμεις, ορατές και αόρατες, και οι από κάτω είναι απλά τσιράκια των μεγάλων δυνάμεων. Ναι, δεν ισχύει αυτό το πράγμα. Τι να κάνουμε τώρα δηλαδή. Λοιπόν, αυτό είναι μια ανάγνωση που την έχουμε εμείς. Μια σοβαρή, ας πούμε, μια στοιχειωδώς σοβαρή μελέτη του ψυχρού πολέμου, από αυτές που κυκλοφορούν και στα ελληνικά, ας πούμε, ή αυτή που έχει βγάλει το δίτομο έργο της Οξφόρδης για την ιστορία του ψυχρού πολέμου, λέει ξεκάθαρα ότι μέσα στον ψυχρό πόλεμο αυτό το πράγμα δεν ισχύει. Δηλαδή οι μικροί παίχτες, όπως ήταν η Σομαλία που τσακώθηκε με τους Σοβιετικούς, η Κούβα, λοιπόν, η Βόρειος Κορέα, η Νότιος Κορέα, η Νότιος Αφρική και μια σειρά από άλλες, να μην μιλήσουμε για το Ισραήλ που κάποιοι λένε ειδική περίπτωση, αλλά αυτό κι αν είναι η επιτομή του πως αυτό κουμάνταρε τις Ηνωμένες Πολιτείες για να προωθεί τα δικά τους συμφέροντα και όχι οι Ηνωμένες Πολιτείες αυτό για να προωθούν τα δικά τους. Λοιπόν, δεν είναι λοιπόν μια σχέση αυστηρά ιεραρχική που υπάρχει ο αρχηγός και από κάτω είναι τα τσιράκια. Όχι, αυτό το πράγμα δεν υπάρχει στο διεθνές σύστημα. Δεν μπορούν σε μεγάλο βαθμό οι Αμερικανοί να τιμωρήσουν την Τουρκία. Πώς θα την τιμωρήσουν? Το μόνο ίσως που μπορούν να τις κάνουν είναι να τις καταστρέψουν την οικονομία έτσι περαιτέρω. Ωραία. Τότε σε αυτή την περίπτωση θα σπεύσει χαρούμενη η πανίσχυρη κινέζικη οικονομία να τη διασώσει, και βάλτε όσα εισαγωγικά θέλετε στη λέξη διασώσει, οπότε να ελέγξει πλήρως την Τουρκία, και τότε θα γίνει αυτό που φοβούνται οι Αμερικανοί, δηλαδή η ενσωμάτωση της Τουρκίας σε αυτό το σχήμα. Το οποίο σχήμα παρεμπιπτόντως περιλαμβάνει και το Ιράν. Ξεχάσαμε να το πούμε αυτό. Λοιπόν, οπότε οι Αμερικανοί αυτή τη στιγμή, και λόγω της γεωπολιτικής αμηχανίας στην οποία είναι, δεν φαίνεται να έχουν συγκροτημένη στρατηγική αυτή τη στιγμή. Και αυτό φαίνεται και από το χάος που υπάρχει, από τις κομικές επιλογές τους, ας πούμε, στους διεκδικητές της Προεδρίας. Δεν φαίνεται το αμερικανικό κατεστημένο να έχει ξεκαθαρίσει σε μια συγκροτημένη υψηλή στρατηγική για την επόμενη δεκαετία. Παραπέει ανάμεσα σε αντιλήψεις του παρελθόντος και σε φαντασιώσεις του παρόντος. Λοιπόν, και δεν θέλει να υποστεί ζημίες, να εμφανιστεί να είναι η Τουρκία ένα νέο Ιράν που θα είναι κάτι πολύ πολύ χειρότερο για το Ιράν. Άρα όσοι περιμένουν ότι οι Αμερικανοί θα κάνουν εντά στους Τούρκους γιατί είναι κακά παιδιά, ενώ εμείς είμαστε καλά παιδιά, δηλαδή έχουμε εξαφανίσει τον εαυτό μας, θα μας δώσουν γλυφιτζούρι, ας πούμε, ή δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, λοιπόν τότε είναι πάρα πολύ αφελής. Επαναλαμβάνω, η εικόνα αυτή που είπαμε είναι απλοϊκή σε πολύ μεγάλο βαθμό. Είναι υπεραπλουστευμένη, αν θέλετε. Υπάρχουν πολλά άλλα πράγματα, αλλά η μεγάλη εικόνα είναι αυτή. Είναι ότι μεταλλάσσεται ολόκληρη η Ευρασία, βρίσκεται σε κίνηση η ευρασιατική σκακέρα, η Τουρκία δυνητικώς έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα ασκώντας επιρροή σε αυτό το μαχαίρι που χώνεται στην καρδιά της Ευρασίας και φτάνει η μύτη του μέχρι την Κίνα, που είναι οι τουρκόφωνοι και τουρκογενείς πληθυσμοί. Βελτιώνει την εικόνα ότι μπορεί να ασκήσει επιρροή σε αυτό το σχήμα και να το κάνει να είναι κάτι συμπαγές με αυτό που γίνεται στο Ναγκόρνο Καραμπάχ τώρα, αυτό το αβυσαλαίο έγκλημα κατά της ανθρωπότητας που γίνεται υπό τα διάφορα μάτια των πάντων, και των Ρώσων και των Αμερικανών και των Ευρωπαίων, και δεν συμμαζεύεται. Λοιπόν, και μέχρι στιγμής αυτή η στρατηγική της βγαίνει. Τώρα για το μέλλον θα δούμε. Πάντως είναι τραγικό ότι βλέπουμε μια χώρα με πλήθος προβλημάτων, την Τουρκία, να διεκδικεί με αξιώσεις έναν ρόλο σοβαρό στο διεθνές σύστημα και να είναι πάρα πολύ φιλόδοξη, και μια χώρα σαν την Ελλάδα με το τεράστιο γεωπολιτικό δυναμικό που έχει, κυριολεκτικά να το έχει θάψει και να ασχολείται, ας πούμε, όχι με ασημαντότητες, με το τίποτα κυριολεκτικά. Δηλαδή είναι κάποια πράγματα που δημιουργούν πάρα πολύ μεγάλη θλίψη. Ενώ η Ελλάδα με το κολοσιαίο γεωπολιτικό της δυναμικό, το οποίο είναι ενυπνώσει αλλά υπάρχει, με πυρήνα τον πολιτισμό, θα μπορούσε να είναι, όπως έχω πει επανειλημμένως, μια πολιτισμική υπερδύναμη ενυπνώση που θα μπορούσε να λειτουργήσει αυτοκρατορικά μέσα σε αυτόν τον νέο κόσμο. Εμείς έχουμε επιλέξει την αυτοεξαφάνιση. Λοιπόν, αυτά από μένα, Ανδρέα.